Γράφουμε. Ωραία. Τιν! Μαρίσα! Αθόρυβο! Ακούστηκε. Όχι ρε! Ακούστηκε. Ναι, λίγο. Συγγνώμη. Θα ήθελα να μας δώσεις ένα ρεφρέν από το νέο σου τραγούδι. Ένα ρεφρενάκι. Ένα. Το μισό θα πω. Γιατί δεν είσαι χουβαρντάς. Πες το όλο. Με χάμισε. Δεν μπορώ ρε μαλάκα. Ωραία είναι αυτά, τα κρατάμε. Δώσε. Ωραία, περίμενε. Άκου. Να μην γυρίσεις. Τι είπες, θα το πεις εσύ. Τον έκοψες πάνω που πήρε Πες η ανάσα. να το πεις εσύ. Εκεί που πήγα να πάρω τα μάτια. Θα το ξαναγράψουμε. Έλα. Μισό. Ένα καλό είχαμε και χτύπησε τη Μαρίσσα στο τηλέφωνο, ρε πούστη μου. Λοιπόν, πάντα το πλέον το ξανακάνουμε. Τελευταία φορά δεν το ξαναγράφω. Εντάξει. Τι ξεκινήσαμε. Δεν μπορώ, ρε, περίμενε. Έλα πάμε. Θα το πεις εσύ. Λοιπόν. Μη γελάς. Σίγουρα πάμε. Σκάω. Μα δεν κοιτάω. Κλείνω τηλέφωνο. Δεν μπορώ ρε μαλάκα να το πω. Δεν μπορώ. Και εγώ χάσα τι πρέπει να πω. Περίμενε. Μαλάκα, το έχω πει 30 φορές. Παιδιά. Περνάει ο λόγος. Κάτσε γιατί κατεβαίνει το τάπ. Είναι ελέφαντας. Γιατί γύρισες τώρα όμως, δεν βοηθάς. Για να μην με δεις. Μα είναι χειρότερο, δεν ξέρω τι κάνεις. Δεν έχει πιάσει νεκρικό. Παράνοια ήταν. Παράνοια τι ήταν. Παράνοια ήταν, φίλε. Και δεν γύρισε.